Καλησπέρα παιδιά, αγόρια, κορίτσια, όσοι βλέπετε αυτό το βίντεο. Είναι και το πρώτο μου βιντεάκι που σε αυτό το βιντεάκι θα γνωριστούμε καλύτερα. Θα πω το περιεχόμενο του βίντεο, θα σας πω το όνομά μου, το κανονικό του καναλιού, πώς να το προφέρετε και άλλα πολλά πράγματα. Επειδή έχω κάνει πάρα πολύ κόπο για να δημιουργήσω το κανάλι, μπορείτε να μου δείξετε το ευχαριστώ σας κάνοντας ένα like και ένα subscribe σε αυτό το πρώτο κανάλι και θα ξεκινήσω. Αρχικά το όνομά μου είναι στο κανάλι, το όνομά μου να το προφέρετε σωστά είναι Holdinger, όχι Holdinger, Holdinger, έτσι προφέρετε. Το κανονικό μου όνομα είναι Χάρης, είμαι 13 ετών. Το επίθετό μου για λόγους της ασφαλείας δεν μπορώ να σας το πω. Το περιεχόμενο αυτού του βίντεο σε αυτό το κανάλι θα είναι Minecraft. Δεν θα είναι Minecraft πώς να πάρεις mod και τέτοια. Θα είναι παίζω διακομιστές, πώς να χτίζω αυτή τη βίλα, δηλαδή διακομιστές όσοι έχετε tablet, γιατί εγώ από tablet θα τα κάνω τα βίντεο. Λογικά και έχετε Minecraft και ξέρετε τους διακομιστές. Λογικά ξέρετε το Lifebot, το Cubecraft, τα Hives, τέτοιες διακομιστές. Το The Dragons που ούτε μια φορά δεν πρόκειται να κάνω τέτοιο βίντεο γιατί δεν ξέρω καν πώς παίζετε. Ναι, σε αυτό το κανάλι θα γνωριστούμε, θα πούμε τα νέα μας, θα σας πω και λοιπόν, αρχικά θα σας πω για τα προηγούμενα κανάλια. Είχα ένα προηγούμενο κανάλι που λεγόταν, βασικά που έχω ένα κανάλι που λέγεται HP Mr. H Games. Να τώρα κάπου θα σας το έχω εμφανίσει. Ήταν το κανάλι μου, γιατί τώρα λογικά δεν θα ξανανεβάσω εκεί πέρα βίντεο. Και το άλλο ήταν ένα χασούρο Best Army 2 και που και αυτό το διέγραψα και έγραψα μόνο 2 βιντεάκια. Δεν θα ξανανεβάσω εκείνο, άρα ό,τι βλέπετε μόνο σε αυτό το κανάλι. Επίσης θέλω να σας πω ότι για το προηγούμενο κανάλι, στο προηγούμενο μου κανάλι είχα έναν φίλο που το λέγανε Χρήστο. Ο Χρήστος λοιπόν ήταν ο κολλητός μου από το σχολείο. Ακούστε τι έγινε. Μαζί με τον Χρήστο, μαζί με το group μου της ομάδας, είχαμε πει να βάλουμε ένα στοίχημα με τον Χρήστο. Επειδή του έλεγα να κατεβάσει όλη την ώρα Minecraft και δεν κατέβαζε για να μπορούμε να κάνουμε ένα βιντεάκι, του έλεγα να κάνω αυτό το βιντεάκι, αυτός έλεγε όχι, να κάνουμε μαμάξια, να κάνουμε αυτό. Εγώ του είπα ότι βάλαμε ένα στοίχημα έως το τέλος της εβδομάδας άμα ένα βίντεο έχει πάρει έως και ένα σχόλιο, που να καταλάβετε για μένα ένα σχόλιο είναι, πού να σας το πω, είναι πάρα πολύ σπάνιο, δηλαδή έχω πάρει 2-3 σχόλια μόνο, είναι πάρα πολύ σπάνια, αλλά ο Θεός και ο Χριστός επειδή ήταν μαζί μου, πάλι καλά ένας μου γράψε σχόλιο και ο Χρήστος έχασε. Αλλά ακούστε τι έγινε. Του είπα ότι πρέπει να κατεβάσει Minecraft επειδή έχασε και αυτός αρνήθηκε. Και μετά με παίρνει τηλέφωνο η μαμά του και μου λέει ότι δεν μπορεί να κατεβάσει Minecraft και δεν πρόκειται. Και εγώ μετά λέω, ρε φίλε τώρα, τι γίνεται σε αυτόν τον πλανήτη. Έχω κάνει με αυτό εδώ το άτομο, τον έχω κάνει τόσες χάρες, να φανταστείτε τον κολλητό μου. Τον έβαλα στο κανάλι, ήταν να βάλω άλλον, αλλά έβαλα εσένα που βλέπεις αυτό το βίντεο, έβαλα Χρήστο εσένα. Και παιδιά, ο Χρήστος αρχικά όταν πήγε ένα κανάλι μου, σας είπα το ένα κανάλι μου πήγε να κλείσει, ο Χρήστος του έλεγα βοήθησε με να κατεβάσουμε το Minecraft, αλλιώς θα διαγράψει το κανάλι. Γιατί δεν πάει καθόλου, επειδή αυτός του έλεγα να κατεβάσει Minecraft. Αυτός αρνήθηκε και εγώ θυμώσα τόσο πολύ που δεν τον ξαναπήρα τηλέφωνο. Αυτή η ιστορία που σας το λέω, έχω να μιλήσω με τον Χρήστο 1-2 μήνες. Δεν τον έχω ξανά. Από τότε μου έκανε εκείνη την πλακία, παιδιά.
δεν τον έχω ξαναμιλήσει, μόνο κάτι βιντεάκι στέλνει. Κάτι που Χρήστο, άμα πας στο προηγούμενο κανάλι, το Harry's Best Army 2, που το ξέρεις καλά, να δούμε ποια βιντεάκι έχω κάνει για να δεις ποιος ήταν ο κακός. Τέλος πάντων, αυτό ήθελα να σας πω, να μου ευχηθείτε καλή αρχή και επειδή αυτά τα βιντεάκια κουράζομαι πολύ για να τα κάνω, μπορείτε να μου δείξετε το ευχαριστώ σας κάνοντας like, εγγραφή και τα λέμε!